Γνωρίζει ποιο είναι το στέλεχος του μικροβίου το οποίο προκαλεί το πρόβλημα. Παίρνει την αντιβίωση. 100% θεραπεύεται μετά από πάρει την αντιβίωση. Σωστά. Θεωρητικά, ας πούμε. 100% απόλυτο δεν είναι τίποτα. Φυσιολογικά ναι. Αλλά... Αν είναι απλά τα πράγματα και δεν υπάρχει και άλλος παράγοντας. Είναι το μεγαλύτερο ποσοστό είναι, ας πούμε, θεραπευτεί, να μην ξανατυραννείται για μεγάλο διάστημα. Ναι, το μεγαλύτερο ποσοστό θεραπεύεται. Αλλά για 100% δεν μπορούμε να πούμε. Έχουμε και στελέχη που είναι αθλητικά. Έχουμε οργανισμούς που αντιδρούν διαφορετικά. Άλλος χρειάζεται 5 μέρες και γίνεται καλά, άλλος χρειάζεται 15. Αν είναι, είπαμε στη σουρουλιμόξη, είναι παράδειγμα και η προστατίτιδα. Μια προστατίτιδα μπορεί να γίνει καλά και σε 20 ημέρες, μπορεί να γίνει καλά και σε 2 μήνες. Το οποίο πάλι και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο του προστάτη. Και... Αυτό είναι άλλο κεφάλαιο. Ναι. Είναι πολύ... Αυτό ταλαιπωρεί τον άντρα περισσότερο. Η γυναίκα δεν έχει προστάτη και ναι, αυτό το ταλαιπωρεί τον άντρα, αυτό το συζητήσουμε άλλη φορά. Ναι. Και να συνοψίσουμε λίγο λέγοντας για τις ουρολιμόξεις. Προκαλούνται από στελέχη μικροβίων, επιδεινώνεται όταν δεν πίνουμε υγρά, όσα χρειάζεται, τα οποία από σε 2 στα 2 λίτρα την ημέρα. 2 στα 2 λίτρα την ημέρα είναι μια καλή ποσότητα. Ναι, 1,5 με 2 λίτρα ουσιαστικά. Να προσθέσουμε και όταν δεν κινούμαστε πάρα πολύ, το οποίο όμως βέβαια πιο πολύ ισχύει σε άτομα με αναπηρίες, όχι τόσο σε φυσιολογικά άτομα. Και σωστή υγιεινή, η οποία είπαμε δεν χρειάζεται και τίποτα ιδιαίτερο τρομακτικό, όσο πιο απλό είναι. Ναι. Και θα πρέπει να τονίσουμε εδώ από τα μικρά παιδιά που αρχίζουν και μεγαλώνουν, να μαθαίνουν οι μαμάδες όταν θα πρέπει να πάνε να κατουρίσουν, ιδίως τα κορίτσια, να πηγαίνουν, να μην κρατιούνται. Να πηγαίνουν, να μην κρατιούνται. Αυτό είναι λίγο δύσκολο για τις γυναίκες, γιατί οι γυναίκες έχουν κάποια σύνδρομα ντροπής, τα οποία δύσκολα είναι. Τους έχουν περάσει χρόνια της κοινωνίας. Πιο πολύ νομίζω είναι ο φόβος του να μην κολλήσουν κάτι. Το να μην πάθουν καμιά ουρολίμωξη επειδή δεν είναι καθαρή η τουαλέτα κτλ. Δεν κολλάνε εύκολα ουρολίμωξη. Δηλαδή, πόσο εύκολα κολλήσει μια που λένε ουρολίμωξη. Βασικά κολλάει ουρολίμωξη να πας σε μια τουαλέτα, πας σε ένα ξένο σπίτι. Μπορείς να κολλήσεις. Όχι όμως εύκολα. Πολύ δύσκολα. Δηλαδή, καλύτερα πιο δύσκολα είναι. Πιο εύκολα να κολλήσει άμα δεν κάνεις. Να το πούμε έτσι ανοιχτά, αν θα κάτσεις σε μια βρώμικη τουαλέτα για να κάνεις την ανάγκη σου, με τι θα κάτσεις, με τα πόδια σου, με τα μπούτια σου, κάτι δερματικό θα πάθεις. Είναι πολύ δύσκολο να πάθεις ουρολίμωξη. Όχι ότι είναι απίθανο. Κατά πόσο επικίνδυνες οι δημόσιες τουαλέτες αυτά τα πράγματα. Δημόσιες εννοώ και σε τουαλέτες που είναι σε καφετέρειες, εστιατόρια, μπαράκια. Γιατί άμα. Ποιος θα μπορούσε να πει, εξαρτάται από τον κόσμο που περνάει. Εξαρτάται τι θα μπορούσε να έχει ο καθένας. Δεν το ξέρουμε αυτό. Αλλά για να κολλήσεις δεν μπορείς να κολλήσεις εύκολα. Είναι συνήθιο. Παίρνεις ένα χαρτί πριν κάτσεις στα μήκη και σκουπίζεις. Αυτό καλύπτει, ας πούμε, από αυτά τα μικρόβια που προκαλούν ουρολίμωξη. Ναι, δεν είναι τόσο εύκολο να πάθεις μια ουρολίμωξη από μια τουαλέτα. Και είπα πάλι ότι δεν είναι απίθανο, αλλά δεν είναι. Όποιος πήγε σε μια δημόσια τουαλέτα και έκατσε, ας πούμε, πας σε ένα μπαράκι και έκατσε να πιεις ένα ποτό και θέλεις να κάνεις την ανάγκη να πας και δεν και καλά να κολλήσεις, όχι. Αν ήταν τότε όλος ο κόσμος θα ήταν άρρωστος. Όλοι θα είχαν ουρολιμόξεις τότε. Δεν είναι δυνατόν. Και επιπλέον για ένα άλλο που πάλι έτσι να το λένε σαν ότι πολύ πιθανό κολλήσει κάποιο ουρολίμωξη είναι οι γυναίκες που κάνουν μπάνιο στις πισίνες. Θεωρούν ότι, δηλαδή, ότι άμα κάνεις μπάνιο στην πισίνα με άτομα που έχουν ουρολιμόξεις μπορούν να κολλήσουν κάποιο ουρολίμωξη. Αυτό και αυτό απίθανο είναι. Γιατί έχουν κατηγορίες δημόσιες πισίνες. Πολύ περισσότερο θα μπορούσε να άλλα πράγματα γυναικολογικής φύσεως για κολπίτιδες και τέτοια, ναι. Όχι όμως θα πούμε, ξέρω, ουρολιμόξεις δύσκολα. Μέσα σε μια πισίνα μπορεί να υπάρξει τέτοιο πρόβλημα. Δηλαδή μια γυναίκα να πάθει κολπίτιδα. Να πάθει με κοιτιάζεις, ναι. Με κοιτιάζει πρόβλημα. Έτσι ναι, αλλά συγκεκριμένα ουρολίμωξη όχι. Και τώρα εντάξει, πιστεύουμε ότι δεν υπάρχει κάποιος που θα κάνει την ανάγκη του μέσα στην πισίνα. Και για θέματα διάγνωσης που λέμε για ουρολιμόξεις και αυτά, έχει νόημα το να κάνεις μια γενική εξέταση ούρων και μια καλλιέργεια κάθε χρόνο, χωρίς να έχεις κάποιο πρόβλημα? Για καλλιέργεια ούρων δεν θα το έλεγα, αλλά μια απλή γενική ούρο ναι. Γιατί μια γενική ούρο ναι, θα μπορούσε έτσι τυπικά να μας δείξει κάτι. Ας πούμε, όπως είπαμε, μια ουρολίμωξη θα μπορούσε πιο εύκολα να την πάθεις. Παράδειγμα, αν έχεις μια πέτρα σου, ξέρω εγώ, σε έναν νεφρό, και είπαμε ότι κάνεις και υποτροπιάζεις ουρολιμόξεις για αυτό το λόγο. Ναι, μπορεί μια πέτρα να μην δώσει κανένα άλλο σύμπτωμα και να δώσει ορισμένα στοιχεία στα ώρα. Θα μπορούσε από εκεί να καταλάβουμε κάτι και να προχωρήσουμε σε άλλες εξετάσεις. Ναι, σε ένα τυπικό έλεγχο, όπως κάνουμε ένα βιοχημικό έλεγχο για ένα ζάχαρο που κάνουμε πάντα για χολυστερίνη. Για τον κόσμο είναι σοβαρή η χολυστερίνη. Ναι, πάντα. Για ένα ζάχαρο θα κάνει.
Γι' αυτό το λόγο θα κάνει και μια γενική αίματος, θα κάνει και μια γενική ουρό. Μέσα στη ρουτίνα μια φορά το χρόνο δεν είναι κακό, καλό είναι και ουσιαστικά επιβάλλεται να γίνεται. Αν υπάρχει περίπτωση να έχει κάποιο ουρολίμωξη και χωρίς να έχει κάνει κάποια εξέταση, να μην το έχει καταλάβει ποτέ ότι έχει κάποια βουβούη ουρολίμωξη, υπάρχει τέτοιο πράγμα? Δηλαδή να υπάρχουν κάποια αναπτυγμένα στελέχη με μια χρόνια λίμωξη να έχει κάνει σε εκείνη την περιοχή του ουροπητικού, αλλά μην το έχει πάρει, μην το έχει δώσει σημασία, αν το έχει αμελήσει. Πάλι θα χωρίσουμε τώρα. Πολύ καλή ερώτηση αυτή. Θα χωρίσουμε τώρα τις κατηγορίες. Τώρα στις γυναίκες είναι κάπως δύσκολο, γιατί είναι πολύ πιο κραυγαλαία και έντονα τα συμπτώματα. Στους άντρες, όσο αφορά το θέμα του προστατήτητου, ναι. Εκεί θα μπορούσε μια προστατήτητα να περάσει απαρατήρητη από έναν άντρα. Γιατί κάποια στιγμή θα μπορούσαν να ξεφύγουν από αυτά τα συμπτώματα, να μην είναι τόσο έντονα, να μην τα λάβει υπόψη του και κάποια στιγμή και να περάσουν ακόμη. Είναι η χρόνια κατάσταση που λέμε, η χρόνια προστατήτητα που λέμε. Φεύγουν τα συμπτώματα και θα μπορούσε να υπάρχει κάποιο μικρόβιο το οποίο μετά από αρκετό καιρό να δώσει συμπτώματα. Και να μην υπάρχει χαμπάρι χρόνια. Αρκετό καιρό. Και να το καλύψει συμπτωματικά με μια εξέταση ούρων που μπορεί να κάνει. Σε εξέταση ούρων όχι εύκολα. Αν είναι για προστατήτητα, όχι. Μόνο σε εξέταση σπέρματος θα μπορούσε να φάνει. Σε καλλιέργεια σπέρματος, αν για κάποιο λόγο τη δώσουμε, μόνο τότε. Τυχαία να ανακαλυφθεί δηλαδή. Αυτή η εξέταση είναι καλό να κάνει άντρα συχνά, τακτικά? Μια εξέταση σπέρματος. Εάν δεν υπάρχει λόγος, όχι. Όχι, δεν χρειάζεται δηλαδή. Αυτό ρωτάμε είναι για προληπτικούς λόγους και για προληπτικούς λόγους. Θα μπορούσε να την κάνει μόνο για το θέμα της γονιμότητας, όσο το κόμμα είναι ελεύθερος ή μπορεί να φτάσει σε περίοδο γάμου. Τότε να ξέρει περίπου που βαδίζει. Για άλλους λόγους δεν υπάρχει διαγνωστικούς να κάνει κάποια τέτοια εξέταση. Ωραία. Και να κλείσουμε σιγά σιγά την εκπομπή κιόλας. Να πούμε πως οι ορεινιμόξεις είναι ένα θέμα που προβληματίζει πολύ κόσμο, κυρίως γυναίκες, από ό,τι μας είπατε, γιατί εκεί είναι πιο έντονα και τα συμπτώματα. Προφανώς ίσως και γενικά οι γυναίκες είναι πιο τακτικές με τους γιατρούς, προσέχουν πιο πολύ και πάνε. Και είναι πολύ απλό σχετικά από ό,τι κατάλαβα να μην πάθουμε εύκολα ορεινιμόξεις, πίνοντας αρκετό νερό όσο χρειάζεται. Το οποίο δεν πέρα από το καλό που κάνει σε αυτή την περίπτωση, γενικά είναι καλό. Είναι τα υγρά και η υγιεινή ουσιαστικά. Αυτά τα δύο είναι τα κλειδιά. Όταν δεν υπάρχουν άλλοι προδιαθεσικοί παράγοντες και άλλα προβλήματα. Και είναι μια νόσο που αντιμετωπίζεται σχετικά εύκολα, παρόλο που στα ιατρία των ουρολόγων είναι πιο συχνός επισκέπτης για αυτούς τους λόγους. Είναι μικρός ο χρόνος της εκπομπής. Ναι. Γιατί είναι πολύ μεγάλο κεφάλαιο ουρολιμόξης. Οι απλές εγκαταστάσεις αντιμετωπίζονται εύκολα. Υπάρχουν και καταστάσεις οι οποίες είναι αρκετά δύσκολες και πολλές φορές δεν αντιμετωπίζονται και καθόλου. Αυτά ίσως να τα πούμε σε μια άλλη εκπομπή. Ναι, υπάρχει αυτή η περίπτωση, δηλαδή να μην αντιμετωπιστεί και καθόλου. Ναι. Αλλά οι περισσότερες φαντάζομαι ανήκουν στο απλό τομέα, δεν είναι? Ναι. Είναι εξαιρέσεις. Δεν μην τρεμπάσει ο κόσμος, δεν είναι εξαιρέσεις να τις βάλουν στους βάλεις. Οι εξαιρέσεις πάντα θα υπάρχουν, είμαστε υποχρεωμένοι να το πούμε. Γιατί ίσως επειδή μας ακούν, παράδειγμα, σίγουρα θα υπάρχουν γυναίκες που θα έχουν, παράδειγμα, θα αναφέρω κάτι μόνο, θα έχουν μια διάμεση κυστίτιδα. Θα σου λέω, εγώ ταλαιπωριάμαι πόσο καιρό και κάνω εξετάσεις και έχω μια διάμεση κυστίτιδα η οποία δεν περνάει. Κάνω θεραπείες από εδώ, κάνω θεραπείες, κάνω βιοψίες και δεν περνάει. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι μια άλλη κατάσταση που ανήκει πάλι στην ουρολίμωξη, που δεν μπορεί εύκολα να βρει γιατριά που λέμε. Για να μην παρεξηγηθούμε δηλαδή και πούμε ότι αναφέραμε μόνο τα απλά τα εύκολα. Γιατί δεν βρίσκουν γιατριά? Άλλη κατάσταση είναι, κεφάλαιο ολόκληρο είναι. Είναι κεφάλαιο ολόκληρο είναι αυτό. Λοιπόν, αυτό το κεφάλαιο το αφήσουμε για άλλη φορά. Να σας ευχαριστήσω που ήρθατε στην εκπομπή μας και ακόμα μια φορά. Εγώ σας ευχαριστώ. Και να σας χαιρετήσω μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.